αρκετές αλλαγές από τον Θανάση Δημόπουλο σε σχέση με το βασικό σχήμα που συνήθως παρατάσσει στους αγώνες της Football League. Είναι και στην ενδεκάδα ο Μπαξεβανίδης. Πάλι καλά που ήρθε και μια αρκετά έτσι μεγάλη παρέα νεαρών για να πιέζει ψηλά, πιέζει σε όλο το γήπεδο η Ξάνθη. Ο Τόμιτς, ο Μακρύνιο Λισγάρας. Ξανακερδίζουν οι παίκτες του Πανεπιστημιακού και έχουν αρκετά. Λάγιο για τη Σκόντα Ξάνθη, εκτελέσει και προς τον καπετάνο. Φτάσα να κοντρολάρει με το στήθος. Παλιγιώργος πήγε να βγάλει μπροστά την μπάλα. Παλιγιώργος είχε φυγιά σε αυτό το δεύτερο μήνυμα με τις αλλαγές του Δημόπουλου σε θέση δεξιού back half. Κασνέτσης και τον Τσολακίδη, καλή η μπαλιά. Τσολακίδη, ο Ερέας στην καρδιά της περιοχής. Σε αυτόν πήγε η πάσα, γύρισμα προς τα πίσω. Ομάδας του ότι είναι εντάξει από ό,τι κατάλαβα. Και τα παίρνει κυρίως Στεργίδης στο κέντρο, ήδη αυτός του Πουτίνη του προσπίζει, βγάζει την μπάλα με το δεξί που είναι το καλό του, σφυρίζει και ξεκινάει το μάτς. Για το δεύτερο ημίχρονο, πρώτο μέρος, παραλαμβάνω 0-0 με κάρτες του δύο στόπερ, Καζέτση και Αλβανίδη για τους κεφαλιά, η μπάλα φτάνει στον Καμαρά, μια προσποίηση βγαίνει δεξιά, τελικά κοντράρει, η μπάλα πέφτει μπλοκάρει, κάνει την κίνηση, το τάκι του Γκασνέτσι, επιτυχημένο. Κονέ, σηκώνει την μπάλα με φάλτσο προς τα πίσω από τον Λίσο, το πλασέ, πολύ μεγάλη ευκαιρία, κεφαλιά του προς τα πίσω. Ο Τζιώρας κάνει κάτι σαν σουτ, εδώ διώχνει την μπάλα. Μεγάλεο και με την Καλονή και το αναφέραμε εδώ ο τετράχρονος αμυντικός χαφ από το Τεπελένι, μάλλον του πάτησε το πόδι ο Νατσιόπουλος. Παίξεις Ζάκυνθο και Χαρναϊκό. Και να δεις από το θετικό όμως. Νεόφυτος. Γιώνε. Κάνουν την μπάλα. Κασνέτσι ο Κωσόπος. Δυνατός αμυντικός χαφ. Σε δεδοκαλεί με το αριστερό πολύ ο έμπειρος Αρβανίτης. Κασνέτσι. Νατσιόπουλος που κάνει φάουλ, το αφήνει ο Καραλιόλιος. Πρέπει να το δώσει βέβαια. Εκεί τελικά η παραγγελία. Κύριε Σέβος, αυτή να γνωρίσει το παιχνίδι. Είναι κακή πάσα. Την ευκαιρία στον Νατσιόπουλο να κάνει την κίνηση, το πλασέ στον Ανδρίκο, δεν υπάρχει χέρι βέβαια, χτύπησε στο μπράτσο του, αλλά ήταν διδυμένο το σώμα. Και το Παναγίδης ανέξαλα μαζί με τον Σκότ. Ο Γιαννιτσάνης αριστερά, έχει έρθει και εμείς λίγο μπροστά, Σταύρου. Αριστερά τώρα τον Πλαβούκο, βιάζει τώρα η Ελευσίνα, δεν βοηθάει πολύ αυτό, αλλά
Θα βγάλει τώρα καλή φάση. Γεμίζει ο Βλαβούκος. Κεφαλιά, out. Ναι. Εδώ ψηλός αμυντικός τραυματίας ο Μιχελής. Τώρα που και ο Μπέλης έχει ζωντανίσει και ο Ηλιάδης, γιατί είχε ένα παίκτη κοντά του προς τα αριστερά να συνεργαστεί. Και έχει πάρει φάσεις, έλεγα ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Λοιπόν, 86ο λεπτό, θυμίζουμε ότι σκορ. ναι, δίκαιο στόπερ.